Πού είναι, τρεις παλέκια και πού είναι ο κόσμος. Κάνω τη μάνα σου! Έλα εκεί! Ελάτε εδώ! Πώς είμαστε εδώ, Έκανα χιλιόμετρα για να έρθω να σε δω. Όχι, για να φύγουμε από εδώ. Ένεση, ωε, θέλω ένεση, ωε, στο αίμα να κυλά, ωε, Πατσαγιάννητσα, ωε. Τρελάθω, να θες εδώ, στα χίλια μου τα δυο. Πάλι σ' αγαπώ, πάλι σ' αγαπώ, πάλι σε λάθω. Αυτά να τα γράψετε. Όχι να τα γράψετε για να δείτε τι ωραία είναι.